Ιησούς είναι βαθιά πληγωμένες από τα γεγονότα της Παρασκευής και οι θύρες του σπιτιού πληγωπαρωμένες. Ξαφνικά εμφανίζεται ο αναστημένος Κύριος ανάμεσά τους και τους λέει «Ειρήνη μην» και αμέσως του δείχνει τα σημάδια των πηγών του για να πιστούν ότι είναι ο ίδιος ο διδάσκαλός τους που αναστήθηκε. Πόσο γρήγορα άλλαξαν όλα, πόσο τόσο ξαφνικά η χαρά πλημμύρισε στις καρδιές τους και ο Κύριος τους να λέει «Ειρήνη μην». Όπως με απέστειλε ο Πατέρας μου στον κόσμο για το έργο της σωτηρίας των ανθρώπων, έτσι και εγώ στέλνω εσάς να συνεχίσετε το έργο μου και τους μετέδωσε πνοή ουράνια ζωή, εμφυσώντας το πρόσωπό τους λέγοντας «Λάβετε Πνεύμα Άγιον, όσων ανθρώπων τις αμαρτίες θα συγχωρείτε, θα είναι συγχωρημένες από τον Θεό». Και όποιον δεν τη συγχωρείται, θα μένουν ασυγχώρητες. Σε λίγο καιρό ο Κύριος έγινε άφαντος. Η ημέρα όμως εκείνη χαράχθηκε ανεξίτλητα στην καρδιά τους ως ιερότερη της ζωής τους. Ήταν η μέρα εκείνη μία των Σαββάτων, η Κυριακή της Αναστάσεως. Αυτή είναι ακριβώς τη σημασία της ημέρας θέλει να τονίσει και ο Ιερός Ευαγγελιστής Ιωάννης. Γι' αυτό και επαναλαμβάνει τη μέρα εκείνη τη μία των Σαββάτων. Βέβαια, οι Άγιοι Απόστολοι δεν είχαν καταλάβει αμέσως τη σημασία εκείνης της πρώτης Κυριακής στην ιστορία του κόσμου. Όμως ο ίδιος ο Κύριος κατέληξε την ιερή θέση και ευθύς εξ αρχής. Αυτός την ευλόγησε με την άστασή του, αυτός την ονόμησε έτσι τα πράγματα, ώστε να είναι συναγμένη τη μέρα εκείνη Άγιοι Απόστολοι για να τους προσφέρει τα αγαθά της Αναστάσεως του. Η μέρα Κυριακή πάλι μετά από 8 ημέρες εμφανίζεται στους 11, η μέρα Κυριακή κατόπιν αποστέλλει το Άγιο Πνεύμα στους μαθητές του. Η μέρα Κυριακή αργότερα αποκαλύπτεται στην Πάθμο στον Ευαγγελιστή Ιωάννη. Βέβαια ο Αναστάσεις είναι παρόν μέσα στο λαό του κάθε ημέρα. Ιδιαίτερος όμως κάθε Κυριακή ζητά τους πιστούς όλων των αιώνων να είμαστε συναγμένοι και να τον δούμε με τα μάτια της ψυχής μας και να τον ψηλαφίσουμε. Και εκείνος να μας ευλογήσει και να μας μεταδώσει την ειρήνη του, να εγκαταστήσει μέσα μας ανάπαυση και χαρά, να μας προσφέρει διά των ειδογιών του τη συγχώρηση των αμαρτιών μας. Θέλει να μας κάνει συμπεριτυμόνες στον δείπνο του, να μας προσφέρει τα ακριβότερα δώρα του, το τίμιο σώμα και το άφθονο αίμα του. Μας περιμένει κάθε Κυριακή να μας δώσει δύναμη νέα ζωής, ώστε να στολπιστούμε στα σπίτια μας, να μεταδώσουμε την εμπειρία του που ζούμε στον ναό κάθε Κυριακή, ώσπου να γίνει όλη η ζωή μας μια Κυριακή αιώνια αληθινή. Μην απουσιάσουμε λοιπόν καμιά Κυριακή από τον ναό του Θεού. Ο Θωμάς δυστυχώς απουσίαζε από τη σύναξη αυτή της Κυριακής και όταν τον είδαν κάποια άλλη στιγμή μαθητές και γεμάτοι ενθουσιασμό του είπαν «Τον είδαμε τον Κύριον». Αυτός έλεγε «Εάν δεν το δω με τα μάτια μου και δεν βάλω τον δακτυλό μου στο σημάδι των καρδιών, δεν πρόκειται να πιστέψω». 8 ημέρες μαρτυρικές πέρασε ο Θωμάς μέχρι την επόμενη Κυριακή, όταν ήταν και πάλι συναγμένοι μαθητές μαζί τώρα με τον Θωμά. Οι θύρες του σπιτιού και πάλι κλειστές, και ξαφνικά ήρθε και πάλι ο Ιησούς ανάμεσά τους λέγοντας «Ειρήνη μην» και έπειτα στράφηκε στο Θωμά και είπε «Έλα Θωμά, φέρε το δακτυλό σου εδώ στα σημάδια των πληγών μου, δες τα χέρια μου, βάλε το χέρι σου στην πλευρά μου και μην αφήνεις τον εαυτό σου να κυριευθεί από απιστία, αλλά γίνε πιστός». Τότε ο Θωμάς σε μια έκρηξη χαράς αναφώνησε
Είσαι ο Κυριός μου και ο Θεός μου και ο Κύριος το παντά. Πιστεύεις επειδή με είδες. Είναι μακάρι αυτοί που θα πιστέψουν σε μένα χωρίς να μην έχουμε δει. Γιατί όμως και ο Θωμάς έδειξε τέτοια δυσπιστία, πως δεν θυμήθηκε τις προρήσεις του Κυρίου για την Άστασή Του, πως δεν θυμήθηκε την Άστασή του Υιού της Κύρας της Ναΐν και του Λαζάρου που είχε δει με τα μάτια Του. Και τώρα γιατί ενώ οι άλλοι μαθητές την διαβεβαιώνουν, παρέμειναν δυσπιστός. Ο Θωμάς βέβαια είχε κάποια δυσκολία. Ήταν ένας χαρακτήρας συναισθηματικός, ευαίσθητος και μελαγχολικός. Ο θάνατος του λατρευτού του Κυρίου ασφαλώς τον είχε βυθίσει σε κατάσταση απογοητεύσεως και μελαγχολίας. Εδώ όμως ακριβώς έκανε και ένα τραγικό λάθος. Απομονώθηκε από τους άλλους μαθητές. Γι' αυτό και ταλαντίστηκε πολύ τόσες ημέρες. Οι όλοι πανηγύριζαν και αυτός υπέφερε. Δεν ήταν βέβαια άπιστος, αλλά βρισκόταν σε κατάσταση κρίσιμη. Κινδύνευε πολύ. Και ο Κύριος συγκαταβαίνει στην αγκλοπιστία του Θωμά και έρχεται την ίδια ημέρα και ώρα, στον ίδιο τόπο, με τον ίδιο τρόπο, λέγοντας τα ίδια του λόγια, για να επαναφέρει το Θωμά στην πίστη. Και με μια τυφερότητα μοναδική του δείχνει ότι γνωρίζει το δράμα που πέρασε και θέλει να τον οδηγήσει σε πίστη και μετάνοια. Διδάσκει όμως ταυτόχρονα και αυτόν και όλους μας να μην απομονωμόμαστε ποτέ όταν μαζώνουν λογισμοί αμφιβολιών και απογοητεύσεων, διότι έτσι κινδυνεύουμε, αλλά να προστρέφουμε στο έλεος του Κυρίου, μέσα στην κοινωνία των πιστών, στην Αγία μας Εκκλησία, για να λάβουμε πίστη και δύναμη, χαρά και ελπίδα, και να αναφωνήσουμε μαζί με το Θωμά, ο Κυριός μου και ο Θεός μου. Με τα πόδια του Θεού.